Γεια σας, μετά από πάρα πολύ καιρό και αφού κάποιοι μου φάγατε τα αυτιά για να κάνω φλετζάνι, να και το φλετζάνι, ορίστε, να δω τι θα καταλάβετε. Διότι κάνω μόνο χαρτιά και αυτό το είπα ότι το κάνω σκόπιμα επειδή δεν έχω υποστήριξη. Παρόλο που μου λέτε είσαι η πρώτη φλετζανού, τέτοιο φλετζάνι δεν έχουμε ξανακούσει κτλ. Δεν έχω την απαιτούμενη υποστήριξη. Εν πάση περιπτώσει το έκανα, δεν ξέρω αν θα το ξανακάνω ή πότε θα το ξανακάνω, αυτό θα φανεί και θα εξαρτηθεί από εσάς. Λοιπόν, τώρα, ελπίζω να είστε καλά, να έχετε υγεία, να έχετε αγάπη, να έχετε χρήμα, να έχετε δόξα, να έχετε ό,τι σας κάνει κέφι και ό,τι δεν σας κάνει και να έχετε στην αγκαλιά σας πάντα το ποθούμενο. Λοιπόν, επειδή σας είχα ρωτήσει τι να κάνουμε, μου είπατε διάφορα θεματάκια. Εγώ σκέφτηκα να κάνουμε ένα γενικό, μία γενικούρα τέλος πάντων και να δούμε εδώ τι γίνεται με εσάς και το πρόσωπο αυτό που σας ενδιαφέρει. Φαντάζομαι ότι οι περισσότεροι δεν θα είστε μαζί ή μπορεί να έχει συμβεί κάτι άλλο, οπότε θέλω πάρα πολύ και εγώ να το δω αυτό. Πάμε λοιπόν εδώ, να μην χάνω χρόνο, έτσι, να το γυρίσω σιγά σιγά και όπως βλέπετε ναι, βρήκα τα παλιά μου το φλετζάνια, χωρίς αυτά δεν μπορούσα να δουλέψω κιόλας. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, εδώ βλέπω μία γυναίκα, η οποία είστε εσείς αυτή η γυναίκα, μία πάρα πολύ ωραία γυναίκα, πολύ εντυπωσιακή, κοκέτα θα μπορούσα να την ονομάσω εγώ εδώ αυτή τη γυναίκα, η οποία λοιπόν γυναίκα, την παρούσα φάση που μιλάμε, έχει κάποιο πρόβλημα στο δεξί της χέρι, κάπου εκεί στον αγκώνα, λίγο πιο πάνω, λίγο πιο κάτω, οκ, δεν έχει σημασία, κάπου εκεί λοιπόν, συγγνώμη λίγο, κάπου εκεί στον αγκώνα. Τώρα, αυτό βλέπω εδώ, ότι ίσως να το πάθατε από κάποιο βάρος ή από κάποια γυμναστική, δεν ξέρω. Πάντως εδώ, επειδή είναι γενικό τώρα, μου δείχνει ότι υπάρχει ένα πρόβλημα στο δεξί χέρι, στο σημείο που σας είπα. Αυτό, οκ, δεν σας, πώς να το πω, να βρω και τις λέξεις κιόλας, έτσι. Είμαι και από τις 3 η ώρα σηκωμένη και έτρεχα σαν την αστέρο στις θάλασσες για τις εργασίες των πελατών. Λοιπόν, αυτό τώρα πώς το λένε, δεν σας κεντρίζει και πάρα πολύ, αυτό εννοούσα, ούτως ώστε εδώ να πείτε θα πάω να το κοιτάξω και τα λοιπά, εντάξει, θα περάσει. Παρ' όλα αυτά μου δείχνει όμως εδώ ότι πολλές φορές δεν μπορείτε να σηκώσετε ούτε καν το χέρι κάποιοι και κάποιες από εσάς. Χωρίς αυτό όμως να είναι και απαραίτητο, γιατί είναι γενικό, έτσι, μην το ξεχνάμε αυτό. Τώρα, αυτό έκανε μπαμ εδώ πάνω, φάνηκε και το είπα και ήθελα να το πω, αλλά δεν είναι το θέμα μας αυτό. Λέω και τα άσχετα, θα πω όμως και τα σχετικά. Βλέπω λοιπόν εδώ ότι υπάρχουν γύρω σας άτομα τα οποία σας ζηλοφθονούν. Τι θέλω πάλι να πω με αυτό. Ειδικά εδώ βλέπω μία γυναίκα η οποία έχει κοντό μαλλί. Αυτή η γυναίκα, πώς λέμε το μαλλί, πώς το λένε αυτό, αλλά γκαρσόν σκέτο, σερβιτόρος, δεν ξέρω πώς το λένε. Αν ξέρετε εσείς βοηθήστε με γιατί δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, ένα τέτοιο μαλλί λέει βλέπω, κυρίως να έχει μία τέτοια γυναίκα, η οποία λέει η γυναίκα εδώ σας ζηλεύει, σας ζηλοφθονεί πάρα πολύ. Με αυτή τη γυναίκα τώρα εδώ εσείς μπορεί τώρα τελευταία να έχετε καταλάβει κάποια πράγματα από αυτά που σας λέω, ίσως να μην πήγαινε ποτέ το μυαλό σας, παρόλα αυτά εδώ λέει σας ζηλεύει χρόνια αυτό το άτομο. Επίσης έχει και ένα πρόβλημα υγείας αυτό το πρόσωπο, το οποίο λέει εδώ το έχει στασιμοποιήσει π.χ. και προχωράει στη ζωή του έτσι. Παρ' όλα αυτά εδώ όμως δεν έχει τελειώσει με το πρόβλημα υγείας που έχει. Σας λέω κάποια πράγματα για να καταλάβετε και ποιο άτομο είναι, έτσι. Δεν είναι ψηλή, είναι μέτρια έως κοντή θα έλεγα. Έχει γκόφια που έλεγε και η μάνα μου, συγχωρεμένη, δηλαδή τα γκόφια είναι, για όποιους ξέρουν αυτή την παλιά την έκφραση, είναι εδώ πέρα, δηλαδή έχει τα πλαϊνά, τα ψωμάκια, τα σημερινά ψωμάκια που λέμε εμείς. Λοιπόν, δεν έχει στήθος μεγάλο, έχει ναι τα γκόφια αυτά που λέμε και είναι πάρα πολύ ζηλόφθονο άτομο. Επίσης αυτό το πρόσωπο λέει τώρα τελευταία έκανε κάτι στη ζωή του, δηλαδή παντρεύτηκε, άνοιξε κάτι επαγγελματικό,
έκανε τέλος πάντων κάτι στη ζωή του την προσωπική. Δεν ξέρω τι από όλα πρέπει να είναι αυτό. Πάντως δίπλα του βλέπω εδώ έναν άντρα, αρκετά ψηλότερο μάλλον από αυτήν εδώ τη γυναίκα, τον οποίο λοιπόν άντρα τώρα, προσέξτε να δείτε, αυτός λοιπόν ο άντρας ασχολείται κάτι με, πώς να το πω, με όργανα, με γυμναστήριο, με όργανα μουσικής, δεν ξέρω, δεν μπορώ να καταλάβω. Πάντως με κάποια όργανα λέει εδώ πέρα ασχολείται αυτός. Παρόλα αυτά μου δείχνει εδώ τώρα ότι δεν... σαν να μην μπορεί να κάνει παιδιά αυτή. Δεν ξέρω, έχει περάσει η ηλικία της, γιατί βλέπω ότι είναι πάνω από 40. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Πάντως εδώ πέρα αυτός, ναι μεν, είναι μαζί της, κοντά της, τώρα γάμο έχουν κάνει, δεν ξέρω σε ζούνε, αλλά παρόλα αυτά όμως εδώ έχει προβλήματα από το οικογενειακό του περιβάλλον. Π.χ. ότι δεν μπορεί να σου κάνει παιδιά, τι πήρες τόσο μεγάλη, δεν ξέρω και δεν μπορώ να καταλάβω. Τώρα να μου πείτε όμως εσείς... Τι σχέση έχει όλη αυτή η γυναίκα τώρα εδώ που βλέπω με εσάς. Έχει και παραέχει, διότι αυτή εδώ η γυναίκα πίσω από εσάς γλωσσοτρώει και όλη αυτή η γλωσσοφαγιά πέφτει επάνω σας. Εδώ τώρα, εσείς, βλέπω εδώ λοιπόν ότι κάποιοι και κάποιες μόλις γυρίσατε λέει από ένα δρόμο. Ο δρόμος μπορεί να είναι μακρινός, μπορεί να είναι και κοντινός. Σε αυτόν εκεί το δρόμο υπάρχει ένα ε, ένα γ και ένα β. Όπως λέμε Βασίλης παράδειγμα. Λοιπόν, εκεί σε αυτό το δρόμο μου δείχνει ότι είχατε πάει τώρα κοντά εσείς. Ή πρόσφατα, εν πάση περιπτώσει, για να φτιάξετε μια κατάσταση, για να διορθώσετε μια κατάσταση, για να δείτε αν μπορεί να σωθεί κάτι. Μου δείχνει ότι γυρίσατε από αυτό το δρόμο άπραγοι, μόνοι, το μόνοι με όμικρον γιώτα, στεναχωρημένοι και μαραζωμένοι, απογοητευμένοι όσο ποτέ. Έτσι αισθάνεστε λέει εκεί. Έχει ένα τοξότη, ένα ζυγό και λίγο βλέπω εδώ και ένα ταυράκι. Λοιπόν, ναι, γυρίσατε λέει από αυτόν τον δρόμο έτσι όπως σας είπα, διότι δεν έγινε τίποτα. Αυτό λοιπόν το άτομο εδώ που κοιτάζουμε σήμερα και βγάζει ένα ζήτα εκεί, το ζήτα μπορεί να είναι και όνομα, μπορεί όμως να είναι και επίθετο, ένα θου, όπως λέμε θουβού, και ένα γιώτα, όπως λέμε Ιωάννης. Ναι. Βλέπω λοιπόν ότι αυτό το άτομο έχει άλλο πρόσωπο δίπλα του. Έχει ένα πρόσωπο λέει εδώ που είναι και αυτό έτσι με αρκετή ή κοιλιά ή λεκάνες έχει, εν πάση περιπτώσει. Αυτό λοιπόν το άτομο που ενδιαφέρεστε εσείς έχει στα δάχτυλά του ένα πρόβλημα. Στα δάχτυλά του τώρα είναι πρισμένα. Πώς λέμε πληκτροδακτυλίαση ας πούμε. Έχει ίσως κάποιο άλλο πρόβλημα, λείπει κάποιο δάχτυλο, κομμένο κάποιο δάχτυλο. Δεν ξέρω ρε παιδιά, πάντως στα δάχτυλά του έχει ένα πρόβλημα, καθώς και στην αριστερή πλευρά κάτω από το κόκαλο του θώρακα. Τι είναι εκεί, νομίζω το σηκώτη, δεν ξέρω, σπλήνα, δεν ξέρω, δεν είμαι και γιατρός, αλλά αν ξέρετε εσείς θέλω πάρα πολύ να μου πείτε. Αυτό λοιπόν το πρόβλημα εδώ που έχει αυτό το πρόσωπο είναι σαν όταν αγχώνεται ή σαν τέλος πάντων όταν νευριάζει να το πιάνει ή όταν κουράζεται. Δεν ξέρω αν έχει περάσει κάποια ασθένεια στο παρελθόν αυτό το άτομο. Τώρα σας τα λέω αυτά γιατί τα βλέπω και νομίζω ότι είναι λεπτομέρειες οι οποίες μπορούν να σας βοηθήσουν. Γιατί αν κοιτάμε μόνο τα μπαμ που κλαίνε, γιατί εγώ ψάχνω τη λεπτομέρεια πάρα πολύ και αυτό το κάνω για να βοηθήσω εσάς. Δεν το κάνω για την πάρτη μου, εμένα τι με νοιάζει στην τελική. Λοιπόν, εδώ λοιπόν βλέπω και ένα σίγμα. Ναι, βλέπω λοιπόν ότι κάποιες φορές σκέφτεστε ή πέρασε από το μυαλό σας ότι δεν καταλάβαινες π.χ. τίποτα λέτε στον εαυτό σας, δεν έβλεπες ακόμα και τη στάση του σώματός του όταν του κράταγες το χέρι, όταν τον αγκάλιαζες, όταν που εσύ π.χ. ήσουν γυρισμένο το πρόσωπό σου προς την πλευρά του και εκείνος ήταν γυρισμένο το πρόσωπό του αλλού, ήταν εκεί αλλά σαν να μην ήταν εκεί. Δηλαδή εδώ αναρωτιέστε τώρα που έχετε χρόνο ή κάθεστε και τα συζητάτε με τον εαυτό σας πιο ήρεμα. Και θέλω να πω με αυτό ότι ακόμα και την παραμικρή τη λεπτομέρεια τώρα τη σκανάρετε για να καταλάβετε, γιατί μου δείχνει εδώ ότι θέλετε κάποιοι και κάποιες να καταλάβετε τι είναι αυτό ή τι ήταν αυτό τέλος πάντων που ξεκίνησε ανάμεσα σε εσάς και σε αυτό το άτομο και πήρε την κατιούσα, πήρε την ανάποδη.
Ωστόσο εσείς εδώ είστε και ένα άτομο το οποίο, πώς να το πω τώρα, δεν θέλω να σας προσβάλλω προς Θεού, απλά είναι σαν να κάνατε τη βλακεία και ανοίγατε το στόμα σας πολλές φορές σε κάποιους, σε κάποιες και λέγατε για την ευτυχία σας, για αυτά τα καλά τέλος πάντων που σας συμβαίνουν. Δεν ξέρω τι, κακός αυτό που το κάνατε, διότι εδώ μου δείχνει ότι η αρνητική ενέργεια πήρε φωτιά, λέει, επάνω σας, γιατί να ξέρετε ότι και το πολύ μπλα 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 πίσω από την πλάτη μας φέρνει αρνητική ενέργεια επάνω μας. Κάποιος έχασε και ένα κατοικίδιο τώρα τελευταία εδώ. Όχι να το χάσει, να του φύγει από τη ζωή εννοώ, δεν ξέρω με ποιο τρόπο, αλλά έτσι δείχνει άσχετο, αλλά το λέω. Επίσης, πρωτού συνεχίσω, θέλω να σας πω για αυτή τη γυναίκα που σας έλεγα πριν, να την προσέχετε πάρα πολύ. Διότι αυτή σας ζηλεύει τρομερά, ενώ εσείς μου δείχνει ότι σκέφτεστε ότι για αυτή τη γυναίκα πως είναι ωραία η ζωή της, είναι στρωμένη, είναι καλή, ίσως να τη θαυμάζετε κιόλας, παρόλα αυτά αυτή ζηλεύει εσάς τρομερά, αλλά τρομερά όμως, έτσι. Είναι δηλαδή λες και δεν πήγε ποτέ το μυαλό σας σε αυτό εδώ που σας λέω, παρότι ότι μπορεί να σας πέρασε κάποια στιγμή, γιατί εδώ βλέπω ότι σας πέταξε κάνα 2 φορές κάτι μπιχτές, λόγω του ότι εσείς πάτε και τη βρίσκετε αυτή τη γυναίκα, βλέπω σε μεγάλη πόρτα. Δηλαδή μπορεί να είναι γιατρός, μπορεί να είναι ψυχολόγος, μπορεί να είναι κάτι άλλο, μπορεί 1002, δεν ξέρω αν δουλεύετε και μαζί. Εδώ μου δείχνει λοιπόν ότι αναγκαστικά σαν να λέμε τη συναντάτε κάποιες φορές, αλλά όχι συχνά. Παρ' όλα αυτά εδώ μην θαυμάζετε τίποτα από αυτή τη γυναίκα, διότι αυτή εδώ η γυναίκα σε λίγο καιρό η ζωή της θα έρθει πάνω κάτω. Αυτή μοιάζει με λίγα λόγια λες και ήταν γεροντοκόρη και τώρα τελευταία φτιάξει τη ζωή της, έκανε κάτι. Παρ' όλα αυτά πάλι στο ράφι τη βλέπω να μένει, θα χωρίσει αυτή, να μου το θυμηθείτε. Εσείς είσαστε πάρα πολύ τώρα λυπημένοι, το λυπημένοι με όμικρον γιώτα. Γιατί αφορά και άντρες και γυναίκες, έτσι μην παρεξηγηθώ κιόλας. Είστε πάρα πολύ λυπημένοι. Δεν θα πω απλώς απογοητευμένοι, γιατί έχετε ξεπεράσει το στάδιο της απογοήτευσης. Αλλά είστε πολύ λυπημένοι, είστε σαν αυτά τα κουταβάκια που δεν τα παίζει κανείς και πάνε στη γωνία τέλος πάντων και βάζουν το κεφάλι μέσα στα χέρια. Κάπως έτσι. Γιατί βλέπω εδώ ότι νιώθετε ότι δεν θα έχετε άλλη ευκαιρία στην ζωή σας. Ένα γεγονός που συνέβη τώρα εδώ με αυτόν τον άνθρωπο είναι σαν να ανακάτεψε και σαν να σκάλισε όλο το παρελθόν σας. Δηλαδή ότι πάει και αυτό και εντάξει, όπως πήγαν όλα τα άλλα σε οποιοδήποτε τομέα, δεν είναι ανάγκη μόνο στα προσωπικά, έχει τελειώσει η ζωή μου εδώ, τελείωσε, πάει. Πρέπει να συνεχίσω την καθημερινή μου ρουτίνα, να μην ψάχνουμε, να μην. Οι περισσότεροι, λέει, αυτό σκέφτεστε. Εν τω μεταξύ σας βλέπω μέσα σε ένα σιρτάρι. Τώρα, εκεί που κοιμάστε, δίπλα σας, δεν ξέρω, στο κομμωδίνο, έχετε κάτι το οποίο βλέπω μασουλάτε. Σταματήστε να το κάνετε αυτό, διότι σας βλέπω δεκαπλάσιους. Εδώ, λέει, σας πιάνει το άγχος και έχετε δίπλα σας, σαν να έχετε πάνω στο κομμωδίνο σιρτάρι, δεν ξέρω τι είναι αυτό, δεν μπορώ να το καταλάβω. Ναι, ένα σκούρο, λέει, έτσι, το οποίο πράγματι βλέπω εδώ ένα χέρι σαν να παίρνει κάτι και το βάζει στο στόμα του. Εάν το κάνετε αυτό, το κάνετε, λέει, από άγχος. Και επίσης κάποιοι και κάποιες εδώ μπορεί και να ξυπνάτε μες στη μέση της νύχτας και να το κάνετε, λέει, αυτό. Λοιπόν, αυτό εδώ το τυπάκι μας για το οποίο συζητάμε σήμερα είναι με άλλο άτομο, ναι. Παρ' όλα αυτά όμως θα χωρίσει. Αυτό το άτομο, θυμηθείτε, μέσα στο 24 θα χωρίσει, κόβω μύτη, πόδια, χέρια, λαρίκια, λαιμό, ο κόσμος να γυρίσει τούμπα και φέρτε μου και χαρτιά να το υπογράψω αν θέλετε. Θα χωρίσει οπωσδήποτε. Εκεί έχει ένα αλφα δίπλα του, μαύρο, δεν ξέρω τι του είναι το αλφα, αν είναι ο ίδιος το επίθετό του, αν είναι αυτή η γυναίκα που έχει δίπλα του το επίθετό της, δεν ξέρω. Έχει λοιπόν ένα αλφα, το οποίο είναι πάρα πολύ μαυρισμένο, πάρα πολύ, ήδη υπάρχουν σημάδια σαν να λέμε από την πλευρά του άλλου ατόμου, ότι βλέπει, καταλαβαίνει αφού γκράζεται ότι κάτι προέρχεται, κάτι διαφαίνεται. Παρ' όλα αυτά όμως εδώ δεν θέλει να το πιστέψει, προσπαθεί εδώ πέρα
να κάνει τα πράγματα να φαίνονται ωραία. Γιατί βλέπω εδώ ότι αυτό το άτομο είναι σαν να κουνάει τα νήματα. Δηλαδή ότι εγώ θα πάρω, ας πούμε, π.χ. ένα ωραίο εσώρουχο να σου φορέσω, να σε προκαλέσω, θα κλείσω ένα τραπέζι να βγούμε μαζί έξω. Κάνει δηλαδή πράγματα. Πράγματα τα οποία στην ουσία, αν κεντρίζαν αυτό το άτομο στην αρχή, τώρα έχουν πάψει να το κεντρίζουν, να το ξέρετε αυτό, έτσι. Λοιπόν, αυτό εδώ το άτομο, θα σας πω και κάτι άλλο, δεν σας ξεπέρασε ποτέ. Θυμάται πάρα πολλά πράγματα, λυπάται λέει εδώ για πράγματα, μετανιώνει για πράγματα, αλλά όμως εδώ είναι λες και δεν γινόταν να ήταν μαζί σας, δεν ξέρω για ποιο λόγο, γιατί το ξαναλέω είναι γενικό. Πιστεύει όμως πως δεν γινόταν να ήταν μαζί σας. Είτε εδώ έχει πειθό από άλλα άτομα συγγενικά του, φιλικά του, είτε εδώ το ίδιο το άτομο αποφάσισε και σκέφτηκε και είπε ότι δεν γίνεται να είμαι με αυτό εδώ το πρόσωπο. Εδώ τώρα το άλλο το άτομο για το οποίο υπάρχει δίπλα του κάτι είναι, έχει μια κορώνα. Μπορεί να φοράει στολή, μπορεί να είναι κάτι, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Κάτι είναι, μπορεί να έχει δική του πόρτα, παρόλα αυτά εδώ είναι μόνο στο φαίνεστε. Έτσι, γιατί εδώ δεν είναι και ένα πρόσωπο το οποίο ρέουν τα χρήματα με ουρά από πίσω του, παράδειγμα. Είναι μόνο στο φαίνεστε, έχει ένα τοπικό εκεί στην κοινωνία ή στη γειτονιά που μένει όνομα, παράδειγμα. Εσείς υποβιβάζετε μόνοι τον εαυτό σας, με το μυαλό σας απέναντι σε αυτά τα άτομα που σας ανέφερα. Δηλαδή νιώθετε ότι είσαστε πολύ πιο κάτω. Επίσης εδώ αυτό το πρόσωπο, το πρώτο, το γυναικείο που σας είπα, θα το ξανασυναντήσετε και θα σας ξαναπετάξει κάποιες μπιχτές. Τώρα για τη δουλειά σας, για την εμφάνισή σας, είναι σαν να σας κοροϊδεύει μέσα στα μούτρα σας. Εάν δεν έχετε επαφές με αυτό εδώ το πρόσωπο που ενδιαφερόμαστε σήμερα, να ξέρετε ότι με τον καινούριο χρόνο κάτι αλλάζει. Όσο και αν σας φαίνεται απίστευτο, αδιανόητο, αδύνατο, με τον καινούριο χρόνο κάτι θα αλλάξει. Και όχι ακριβώς με το που θα φύγει ο καινούριος χρόνος, έτσι, μετά από 2-3 μήνες λέμε τώρα. Λοιπόν, μπορεί να είναι και αρχές άνοιξης. Πάντως θυμηθείτε αυτό που σας λέω, γιατί θα γίνει. Λοιπόν, για να βάλω και ένα δάχτυλο εδώ κάτω στον πατούλι, να το κάνω λίγο έτσι, να φύγει. Και να το γυρίσω λίγο να δω πού θα σταματήσει η άβρα μου, πού θα σταματήσει ένα ζώδιο με κέρατα, βλέπω κρυός είναι τώρα. Ταύρος είναι εγώ κύριος, δεν ξέρω. Όσο και αν δεν θέλετε να πιστέψετε ή δεν θέλετε να καταλάβετε ότι αυτό το πρόσωπο δεν είναι καλά εκεί που είναι και είναι δυστυχισμένο, είναι ακριβώς η λέξη αυτή που σας λέω. Επίσης κάποιοι εδώ μπορεί να σκεφτήκατε αυτή τη στιγμή που είπα αυτή τη λέξη ότι δεν είναι δυστυχισμένος αυτός, δεν είναι δυστυχισμένη αυτή, εγώ είμαι δυστυχισμένος ή δυστυχισμένη. Ναι, είσαστε δυστυχισμένος ή δυστυχισμένοι, αλλά πάρτε τα πάνω σας, γιατί επειδή ρόδα είναι και γυρίζει και έχει και ένα όχι. Το όχι λοιπόν εδώ που είναι μεγαλύτερο αυτό που βλέπω από αυτό που είπα μεταξάς, είναι το όχι που θα τελειώσει εδώ αυτός ο άνθρωπος με αυτή τη γυναίκα ή και το αντίστροφο για τους άντρες. Τέλος πάντων ή όποιο φίλο εν πάση περιπτώσει θέλετε εσείς. Λοιπόν, όλα θα ξεκινήσουν να ξέρετε μετά το τέλος του 23, με το που θα μπει το 24. Έτσι, υπάρχει εδώ πέρα θέμα, υπάρχει θέμα. Δεν ξέρω, σας ξαναλέω, αν είναι παντρεμένο αυτό το άτομο με αυτή τη γυναίκα ή αυτή η γυναίκα με αυτόν τον άντρα και δεν μπορεί να κάνει παιδιά αυτή ή τέλος πάντων εδώ δεν θέλει, δεν ξέρω τι είναι αυτό, πάντως εδώ έχει πρόβλημα αυτός από την πλευρά του με το οικογενειακό του το περιβάλλον, το οποίο είναι σαν να του λέει τι την ήθελες, μπουρ μες στα αυτιά του. Έτσι, λοιπόν, ναι. Αυτή σαν αγατζώθηκε λέει από πάνω του, λες και ήταν γεροντοκόρη κανονική. Λοιπόν, ρε παιδιά, δηλαδή μου κάνει πραγματικά εντύπωση εδώ. Ντύνεται λες και είναι λεσβία, συγγνώμη για τη φράση μου. Δεν έχει, σαν να μην έχει μια θηλυκότητα επάνω της αυτή η γυναίκα. Δεν ξέρω τι συμβαίνει με αυτήν, ναι. Πάντως εδώ μου δείχνει ότι αυτή η γυναίκα δεν είναι γυναίκα. Σαν να λέμε, έχει γεννηθεί γυναίκα, αλλά λες και δεν μοιάζει για γυναίκα. Απορώ δηλαδή τι της βρήκε αυτό το πράγμα. Σε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει μου δείχνει εδώ ότι θα χωρίσει,
όπως και δίποτε σας το υπογράφω, και αν μπορούσα να το υπογράψω με συμβόλαιο θα το έκανα. Θα ακούσετε ένα μπαμ, το οποίο θα είναι όλο δικό σας. Είδηση. Λοιπόν, κρατήστε σας παρακαλώ τις αρχές της ανοίξεως. Αυτό το άτομο χωρίζει. Τώρα να μου πείτε, θα χωρίσει με μένα όμως τι θα γίνει? Θα σας θυμηθεί. Αυτό ήταν το φλιτζανάκι μας. Αν όλα λοιπόν πάνε καλά και εδώ από εσάς, ότι υπάρχει τέλος πάντων ρε παιδί μου ζήτηση στο φλιτζάνι μου και σε αυτά, θα ξανακάνω και τη συνέχεια αυτού νου εδώ πέρα του φλιτζανιού, γιατί έχει ψωμί, έτσι, για να δω τι θα γίνει μετά με εσάς. Λοιπόν, αυτό ήταν το φλιτζάνι μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Για όποιους λοιπόν εδώ θέλουν κάτι πιο προσωπικό, μπορούν να με βρουν στις περιγραφές των βίντεο. Να είστε καλά, σας δίνω τα φιλιά μου, την αγάπη μου. Θα τα πούμε, πιστεύω να τα πούμε πάλι. Γεια σας.